Vlog. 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 Πες το πιο ωραία. Vlog. Ωραίο. Vlog. Έλα. Έλα, βγάζεις βίντεο. Ναι. Αυτά είναι, vlogάκι. Έτσι, βλογκάκι. Εδώ έχουμε κρέατα. Τέρμα, κάλας. Τέρμα. Φουλ. Φουλ. Εδώ μπαίνουν οι πατάτες τώρα στο Ninja. Ω, μαλάκα Σπύρο, αυτά έχουν γύρισει. Για να δούμε χρώμα, για να δούμε χρώμα. Και χρωματάκι. Ωραίο, ωραίο. Αυτά εδώ είναι έτσι Δυνατό, λεπτούτσικα. δυνατό. Θα πρέπει να... Μαλάκα τέλεια. Πολύ δυνατό. Και τελικά ψάχνουμε για τον ακόμα. Ναι, αυτό θα κάνουμε. Για μας ψε. Τι. Κρέατάκι, ωραίο. Χαλαρά. Εδώ χαλαρά. Κάλας. Δεν υπάρχει το κρέας. Δεν υπάρχει εδώ Δεν ζουμάκι. υπάρχει το κρέας. Δεν υπάρχει, όχι. Είναι σ' άλλο level εδώ. Σ' άλλο level. Αυτό φαίνεται σκληρό, αλλά δεν είναι, είναι μαλακό full. Δηλαδή δεν έχει καεί. Κούρσα. Μπόμπα. Πατάτες. Σε 22 λεπτά. Σπύρος. Τάλουρας. Άσε για το πάρω. Καλό δεν είναι. Ναι, λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Γεια. Αυτά έχουν γίνει σχεδόν. Πάρε μαλάκα το κρέας. Αυτό πρωτεΐνη μόνο κρατώ. Μαλάκα, ναι. Το πρωτεΐνη. Τρουμπουλάκι. Τρέλα, τρέλα. Τρέλα μαλάκα, ναι. Το ποτό μου θα φύγει μπάμπα με αυτό. Αμάστα δηλαδή. Εδώ το μικρούλι και ένα χοντρούλι. Θα γαμηθούν αυτά, θα κολλήσουν τα να ξέρω. Ναι, εντάξει. Είμαστε εδώ. Άκου ήχο. Ο παγάς κάνει τσίκνα. Αλεξέη. Αλέξη. Αυτά είναι. Φίλε, αυτό το φιλέτο είναι δικό μου. Ό,τι και να πείτε. Είναι δικό σου. Φαΐ. Ποτάτο. Όπα. Πήρα. Ω, damn, damn. Αλλά πάμε στιγμές που το κοτόπουλο είναι τώρα που το φτιάχνει. Όχι, Νικολέτος είναι αυτό. Λευτέρη. Για κάνεις. Θα φάω πιο πολύ από όλους. Κοίτα τρελό. Oh my god, κοίτα αυτό το juice. Κοίτα το juice. Πατώ το μία. Κάνει. Ποιο, Πάτε πλάνα. Αυτό περίμενε. Κοίτα το juice. Α, δεν κάνει τίποτα. Δεν κάνει πολύ. Έχει συσταθεί. Ναι, αλλά κοίτα πάνω πόσο juice είναι. Και του Σπύρου. Αυτό είναι κομμάτι. Έχετε διαλέξει ήδη κομμάτια. Ναι. Αυτό είναι δικό μου. Πλάκα Αυτό κάνω. είναι δικό μου. Του Άλεξ είναι... αυτό όχι. Δεν πες Άλεξ. Το άλλαξα θέση το δικό σου. Ναι, Αυτό νομίζω ήταν. αυτό είναι και όχι. Γι' αυτό. Τούτο, αυτό το Λευτέρη. Α, αυτό είναι δικό μου. Α, αυτό είναι δικό σου, Άλεξ. Ναι. Απλά άλλαξε σχήμα. Το δικό μου ποιο είναι. Θα φάμε όλα. Ναι, ήταν πιο μεγάλο το δικό μου. Του Σπύρου θέλει φουλ ακόμα. Ναι, αυτό εντάξει. Κοίτα. Θέλει. Μαλάκα, του Σπύρου θέλει φουλ. Πρέπει να τον juice. Mini steaks και μπριζόλες. Είναι εδώ μέσα να μένουν ζεστά. Εδώ είναι οι πατατούλες. Και εδώ είναι τα κοκτόπουλα. Περιμένουμε τη βόμβα τώρα. Ναι, περιμένουμε αυτή τη βόμβα. Αυτή δεν είναι. Ναι. Αυτό είναι κόμπα. Αυτό νομίζω ότι είναι. Ρίτσες. Θα έχουμε μισή ώρα εδώ μέσα. Σπύρο, έχεις πιει τέτοια μπύρα? Ναι, έχω πιέσει. Ναι, σ' άρεσε? Πολύ ωραία. Την προηγούμενη φορά. Α, Σπύρο. Πολύ γαμάτι. Τι Ναι, ξεκινάμε. Πάρε. Ξεκινάμε το παιχνίδι. Νερό. Μπρος. Μπορεί να έχεις πιο πολύ χώρο μετά. Είναι κόλπο. Γι' αυτό είναι η πύρα. Ναι. Είσαι φουσκώνει και ανοίγει πιο πολύ χώρο στην κοιλιά.
Εντάξει, γι' αυτό πίνεις και εσύ μπύρα. Ναι, Δεν πίνω μπύρα. θα πιεις μπύρα. Εντάξει. Εσύ τι οκ. πίνεις? Βότκα. Ναι. Περίμενε, με φωνάζει ο μάγειρας. Damn. Ναι, τράκαρε με... Πολεμούσε με αρκούδες. Τρεις. Stop the cap! No. Ωρε μαλάκα. Θες να βάλουμε μια φορά τους μπριντζόλες αυτές? Τι άλλο, έτσι και καλά να τα πούμε. Οι πατάτες είναι έτοιμες. Golden. Όχι ρεφλέξω. Εδώ τα κοτόπουλα έτοιμα. Αυτά είναι. Το κλείνουμε λίγο. Θα βρει το πόρνο. Ναι, κλείστο. Τελείωσε. Και τώρα σε λίγο πρέπει να φτάσει και κάλιο. Yes. This summer sausage. Κοίτα Σπύρο, πίσα. Ναι, μάλλον κάτι άσπρο. Τώρα πίσα. Απίξω. Έλα. Λίγο λίγο κείμενο. Ναι, test. Νομίζω κόλλησαν και πολύ καλά. Πατήμα και εσύ. Νόστιμα. Ωραίο. Σαν πάπρικα είναι αυτό. Ναι, λίγο Σαν τα λέει τα λίγο απ' όλα είναι. ράφλες που λέγονται φά παναδάκια. Είναι έτσι που τέλειο. Πώς ταιριάζει πολύ ωραία. Γαμάτο. Είμαι μάγειρας.